πούμε μερικά βασικά πράγματα για την πρόληψη. Πάμε. Ποια είναι η πιο συχνή απάντηση που ακούς από γυναίκες οι οποίες έχουν αναβάλει τον προληπτικό τους έλεγχο? Αφού δεν έχω κάποιο σύμπτωμα, για ποιο λόγο να πάω στον γιατρό? Ακριβώς αυτό που ακούμε και εμείς στη γυναικολογία. Το πρόβλημα είναι ότι πολλές παθήσεις του μαστού δεν δίνουν απολύτως κανένα σύμπτωμα στα αρχικά στάδια. Αυτό ισχύει απόλυτα και στη γυναικολογία. Τρανό παράδειγμα το pap test, όπου αλλοιώσεις εμφανίζονται στο pap test πολύ πριν δοθούν συμπτώματα. Ακριβώς αυτό είναι και το νόημα της πρόληψης, να μην πάμε στον γιατρό αφού αισθανθούμε κάτι, αλλά πολύ πριν, όταν είμαστε δηλαδή εντελώς καλά. Έχεις κάποια παραδείγματα από την καθημερινότητά σου όπου ο έγκαιρος έλεγχος πρόλαβε διαγνώσεις? Εννοείται, αυτό γίνεται κάθε εβδομάδα. Πριν από 3 εβδομάδες μου είχε έρθει μια κυρία για έναν προληπτικό έλεγχο χωρίς κανένα σύμπτωμα και βρήκα μια αλλίωση η οποία αφαιρέθηκε χωρίς κανένα πρόβλημα, την οποία αν δεν την είχαμε βρει στην πρόληψη θα είχε γίνει αντιληπτή μετά από κάποια χρόνια, πιθανότατα με μορφή καρκίνου. Που σημαίνει ότι η γυναίκα έχει εξαιρετική πρόγνωση με πολύ λιγότερο επιθετικές θεραπείες. Γι' αυτό μην αμελείς τον ετήσιο έλεγχό σου. Μην περιμένεις το σύμπτωμα.